Η NASA ανακοίνωσε το Σάββατο ότι έχει επανακτήσει επικοινωνία με το μικρό ελικόπτερό της στον Άρη, μετά από μια απρόσμενη διακοπή. Το Ingenuity, ένα ντρόουν ύψους περίπου μισού μέτρου, έφτασε στον Άρη το 2021 επιβιβασμένο στο rover Perseverance. Τα δεδομένα από το ελικόπτερο μεταδίδονται μέσω του Perseverance πίσω στη Γη, αλλά οι επικοινωνίες χάθηκαν απότομα κατά τη διάρκεια μιας δοκιμαστικής πτήσης την Πέμπτη. Η NASA ανακοίνωσε ωστόσο, αργά το απόγευμα του Σαββάτου, ότι είχε καλά νέα. Η υπηρεσία ανέφερε ότι επιτέλους επιτεύχθηκε επικοινωνία με το ελικόπτερο, δίνοντας εντολή στο Perseverance να πραγματοποιήσει διαδικασίες μακράς διάρκειας ακρόασης για το σήμα του Ingenuity. Η ομάδα αναθεωρεί τα νέα δεδομένα για να κατανοήσει καλύτερα την απροσδόκητη διακοπή επικοινωνίας κατά τη διάρκεια της τελευταίας πτήσης. Η NASA ανέφερε προηγουμένως ότι το Ingenuity είχε καταφέρει να φτάσει σε υψόμετρο 12 μέτρων κατά την πτήση 72, η οποία ήταν μια γρήγορη κάθετη απογείωση για να ελεγχθούν τα συστήματα του ελικοπτέρου, μετά από μια αναπάντεχη πρόωρη προσγείωση κατά την προηγούμενη πτήση του. Ωστόσο, κατά τη διάρκεια της καθόδου του, η επικοινωνία μεταξύ του ελικοπτέρου και του rover διακόπηκε νωρίς, πριν από την προσκόπηση. Την Παρασκευή, η υπηρεσία σημείωσε ότι το Perseverance ήταν προσωρινά εκτός οπτικής επαφής, αλλά η ομάδα μπορούσε να εξετάσει το ενδεχόμενο να πλησιάσει για οπτικό έλεγχο. Σε απάντηση σε μια ανάρτηση που ρωτούσε εάν το Ingenuity θα μπορούσε να πετάξει ξανά, η υπηρεσία δήλωσε το Σάββατο ότι η ομάδα πρέπει να αξιολογήσει τα νέα δεδομένα προτού καθοριστεί αυτό. Η NASA έχει χάσει την επικοινωνία με το ελικόπτερο και στο παρελθόν, συμπεριλαμβανομένου ενός αγωνιώδους διμήνου πέρυσι.